κάθε μεσημέρι στις 3 η ώρα δεν θα σας ταλαιπωρούμε. Θα είστε στο καναπέ σας, ξαπλωμένοι, αραχτοί, θα σας χαλάσουμε λίγο τις συνήθειες. Θα κόψετε τον ύπνο και θα παρακολουθείτε δραμηνό κανάλι. 3 παρα 5 με 5 και 10 και 4 και 20. Τώρα μην κάνουμε και τσιγκουνιές, καταλαβαίνετε. Εμείς είμαστε και παιδιά που νιώθουμε τον απέναντί μας. Και ανηφόρες και κατηφόρες και απ' όλα. Τι να κάνω, παιδιά, τι να κάνω. Πρέπει για τις ανάγκες της τηλεόρασης να είμαι πιο προσεκτικός και πρέπει να κάνω τα πάντα. Ίσως ο Άγιος Βασίλης να μην πέρασε από εδώ και γι' αυτό το λόγο και εδώ υπάρχει παγίδα. Πολλές παγίδες. Εμείς είμαστε εδώ για να τις βρίσκουμε και να τις κουβεντιάζουμε. Θα μου πείτε μόνο στον κήπο? Όχι βέβαια, σε πολλά σημεία της δράμας, αλλά μια και βρεθήκαμε εδώ, μεσημεριάτικα, είπαμε να τις καταγράψουμε. Εσείς θα μας λέτε τις υπόλοιπες και εμείς κάθε μέρα θα είμαστε στη γειτονιά σας, θα είμαστε σπίτι σας, θα είμαστε δίπλα σας, προκειμένου να καταγράφουμε αυτά τα οποία μας λέτε εσείς. Η δική σας συμμετοχή είναι απαραίτητη. Τη χρειαζόμαστε. Τη θέλουμε, επιβάλλεται. Όλοι μαζί κάθε μεσημέρι δραμηνό κανάλι.